Η σχέση του coach με τον πελάτη του, το coachee όπως λέγεται, είναι πολύ σημαντική. Είναι μία χημεία η οποία εκπέμπεται και μία ενέργεια. Για να διαλέξει λοιπόν το σωστό coach, πρέπει να σου ταιριάζει. Πρέπει να αισθάνεσαι ότι εκεί που θα καταθέσεις την ψυχούλα σου, αυτός ο άνθρωπος σου ταιριάζει, η ενέργειά του, η άβρα του, για να σε ακούσει και να σε νιώσει, να σε καταλάβει και να δει τι κρύβεται μέσα σου, πίσω μέσα στην ψυχούλα σου βαθιά. Αυτό είναι το α και το ω για τη σχέση του πελάτη με τον coach. Είναι θέμα χημείας. Είναι τι συναισθήματα σου βγάζει από μέσα σου. Κατά πόσο σου ταιριάζει, σου αρμόζει, σου αρέσει αυτός ο άνθρωπος για να πεις ότι ναι, εκεί αισθάνομαι καλά, αισθάνομαι άνεση, αισθάνομαι ότι μπορώ αυτός ο άνθρωπος να ακροαστεί την ψυχή μου, χωρίς καμία κατάκριση, με αποδοχή. Οπότε ο coach επιβάλλεται να είναι ένας ανοιχτόμυαλος άνθρωπος, ένας άνθρωπος που έχει τολμήσει και έχει ζήσει πολλά πράγματα στη ζωή του, δεν ήταν στάσιμος, εξού και όπως σας έχω αναφέρει στο Facebook, σας έχω γράψει ότι προσωπικά έχω βιώσει η σχέση γάμου διαζύγιο με τα παιδιά 1 και 2 φορές και ευτυχώς είμαι καλά στον τρίτο μου γάμο και πάει ακόμη καλύτερα μέσα από όλες αυτές τις δικές μου εκπαιδεύσεις, εξελίσσεται ομαλά και αυτό. Οπότε είμαι σε θέση να βοηθήσω και να ακούσω και να καταλάβω οποιοδήποτε, αλλά πολύ περισσότερο εκείνη τη μαμά η οποία έχει προβλήματα μες στο γάμο της, ενδεχομένως το σπίτι σου να σώζεται και αυτά που θεωρείς προβλήματα να μπορούμε να τα φτιάξουμε τελείως διαφορετικά, οπότε να πάνε όλα πολύ καλύτερα. Και επίσης μπορώ να σε βοηθήσω να δεις τις συνέπειες του διαζυγίου, αν μπορείς να τις αντέξεις ή όχι, κατά πόσο είναι δύσκολο, εύκολο το κάθε τι, και αν έχεις ήδη χωρίσει και είσαι στη φάση του πώς να ξαναφτιάξω τη ζωή μου, όπως λέει ο κόσμος, αν και για μένα φτιαγμένη είναι σε κάθε στάδιο της, εκείνο που φτιάχνει ο καθένας μας είναι την ψυχούλα του μέσα του, να νιώθει καλά με τον εαυτό του, με το είναι του και με την ατομικότητά του. Οπότε αν είσαι σε αυτή τη δύσκολη φάση του διαζυγίου που έχεις να διαχειριστείς πάρα πολλές καταστάσεις δύσκολες, και πάλι είμαι εδώ με το βίωμά μου σε συνδυασμό με τις γνώσεις μου να σε βοηθήσω να βιώσεις τη ζωή σου όσο καλύτερα γίνεται, να σε ενδυναμώσω ψυχικά, να γίνεις ανθεκτικός, παύλα ανθεκτική. Περισσότερο μιλάω για εμάς τις γυναίκες, γιατί εμείς το βιώνουμε κάθε τι πιο δύσκολα. Δεν πάβει η κοινωνία κατ' εμέ να είναι ακόμη ανδροκρατούμενη και εμείς οι γυναίκες να μην εισακουγόμαστε στην κοινωνία όπως θα έπρεπε και για όλα φταίει η γυναίκα. Έτσι, αυτά τα έχουμε βιώσει όλες. Οπότε, όπως και να έχει, είμαι εδώ για σένα να σε βοηθήσω να σταθείς στα πόδια σου. Ευχαριστώ.